Γεια σου, Ευγενάκη. Πότε θα βγω με το κομπολόι εκεί να κάθομαι? Δεν ξέρω. Τι γίνεται? Καλά, εσείς? Καλά. Λοιπόν, το σημερινό βίντεο η αλήθεια είναι ότι το περιμέναμε, για να σας είμαστε ειλικρινείς. Ήταν θέμα χρόνου να πάρετε τη δήλωση αυτού του πολύ σημαντικού πολιτικού προσώπου και να φτιάξετε τη δική σας. Την πρώτη απόπειρα την έκανε ο Τέο. Ας τη δούμε. Κι όπως έδερνα εμφανίζεται μπροστά μου. Την βλέπω με τον αλλοδαπό. Φορτώνω, αρπάζω μια βαριοπούλα και πλησιάζω και μου λέει συνοδεύομαι. Αφού δεν ταιριάζεται σου λέω. Τόσο αντικειμενικά στο λέω. Το φελέκι μου. Ποιος ήταν? Ο Τέο. Ο Τέο, να είσαι καλά. Ευγενία, να είσαι καλά και εσύ, αγαπητοί μου.